Ο Βόλος είναι μια παραθαλάσσια πόλη στην περιοχή της Θεσσαλίας και πρωτεύουσα της Περιφερειακής Ενότητας Μαγνησίας, στο μέσο της ηπειρωτικής Ελλάδας, περίπου 326 χιλιόμετρα βόρεια της Αθήνας και 207 νότια της Θεσσαλονίκης. Είναι επίσης ένα σημαντικό βιομηχανικό κέντρο και το λιμάνι της αποτελεί γέφυρα μεταξύ Ευρώπης και Ασίας. Η οικονομία της πόλης βασίζεται στη μεταποίηση, το εμπόριο, την παροχή υπηρεσιών και τον τουρισμό. Φιλοξενεί το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, με πολλές πανεπιστημιακές σχολές, όπως αυτές των οικονομικών, της δημοτικής εκπαίδευσης, της ειδικής αγωγής, της αρχιτεκτονικής και πολλές άλλες. Επίσης, συμμετείχε στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004 και έκτοτε η πόλη φιλοξένησε και άλλες αθλητικές διοργανώσεις. Αν και ο Βόλος είναι η νεότερη από τις ελληνικές πόλεις λιμάνια και έχει ένα μεγάλο ποσοστό σύγχρονων κτηρίων, υπάρχουν επίσης πολλά παλιά βιομηχανικά που έχουν ανακαινιστεί και τώρα στεγάζουν δημοτικές υπηρεσίες και πανεπιστημιακές σχολές. Σε αυτό το βίντεο σας παρουσιάζουμε ένα από αυτά τα παλιά βιομηχανικά κτίρια, το κτίριο Παπαστράτος. Αν περπατήσετε κατά μήκος της παραλίας της πόλης, το συγκεκριμένο κτίριο σίγουρα θα τραβήξει την προσοχή σας, επειδή έχει μια ιδιαίτερη αρχιτεκτονική σε σύγκριση με άλλα στην ίδια περιοχή. Βρίσκεται στο ανατολικό άκρο του λιμανιού και αποτελεί ορόσημο της πόλης. Αλλά ας πάμε πίσω στο χρόνο για να μάθουμε την ιστορία αυτού του λευκού και κίτρινου κτηρίου. Η ιστορία του λοιπόν ξεκινά το 1926, όταν χτίστηκε η πρώτη καπναποθήκη. Ωστόσο, αμέσως μετά την κατασκευή της, ακολούθησε μακρά δικαστική διαμάχη μεταξύ της Λιμενικής Επιτροπής Βόλου και της καπνοβιομηχανίας των αδελφών Παπαστράτου. Η Λιμενική Επιτροπή ισχυρίστηκε ότι ο χώρος ανήκε σε αυτούς, επειδή είχε επιχωματωθεί πριν από 25 χρόνια με έξοδο του Λιμενικού Ταμείου. Αυτή η πρώτη αποθήκη δεν υπάρχει πλέον σήμερα, αφού κατεδαφίστηκε. Ένα άλλο κτίριο που ονομάζεται Αλέξανδρος Δελμούζος βρίσκεται τώρα στη θέση της. Η δεύτερη καπνοαποθήκη χτίστηκε το 1935 και είναι ένα εντυπωσιακό κτίριο σε λευκό και κίτρινο χρώμα και με δύο τρούλους, έναν δεξιά και έναν αριστερά. Στο κτίριο αυτό γινόταν η αποθήκευση και η μηχανική επεξεργασία του καπνού. Αυτή η διαδικασία περιλάμβανε τη διαβροχή των δεμάτων καπνού, την επεξεργασία τους σε φύλλα καπνού, τον καθαρισμό και τη διαλογή τους, το χαρμάνισμά τους, το κοσκίνισμα, τη δεματοποίησή τους και την εμπορία τους. Έως και 400 άτομα απασχολούνταν και στα δύο κτίρια. Η αρχή του τέλους ήρθε με τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, γιατί τότε η κατάσταση των καπνοβιομηχανιών άλλαξε. Οι αμερικανικές καπνοβιομηχανίες θα εισβάλλουν στην Ευρώπη και θα κατακτήσουν τις αγορές, συμπεριλαμβανομένης και της γερμανικής, όπου οι αδελφοί Παπαστράτου κατήχαν εξέχουσα θέση. Βέβαια, η αρχή του τέλους για την ελληνική καπνοβιομηχανία είχε πολύ περισσότερα στάδια, αλλά δυστυχώς η πορεία της είχε ήδη χαραχθεί. Το 1985 η αποθήκη Παπαστράτος αγοράστηκε από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας και ανακαινίστηκε, διατηρώντας την αρχιτεκτονική του αρχικού κτηρίου με τους δύο χαρακτηριστικούς τρούλους. Το κτίριο της καπναποθήκης Παπαστράτος εξακολουθεί να αποτελεί τμήμα του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και στεγάζει τα γραφεία της Βρετανίας και των διοικητικών υπηρεσιών. Συνεχίζει επίσης να αποτελεί ορόσημο του Πανεπιστημίου και της πόλης, τόσο για τους κατοίκους όσο και για τους επισκέπτες. Αυτή η καπναποθήκη είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα για το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε παλιά βιομηχανικά κτίρια για να τα κάνουμε λειτουργικά σε μια νέα εποχή, επαναχρησιμοποιώντας τα για διαφορετικούς σκοπούς.